Ελάτε μαζί μας αυτή τη βδομάδα στην εκπομπή Θα Φάμε Πακέτο. Ελάτε να ξετυλίξουμε τη συγκινητική ιστορία δύο φίλων που έχουν να βρεθούν 22 ολόκληρα χρόνια. Παναγιώτη, Πέτρο. πάνες εσύ? Ρε Πέτρο. Ρε Πετράν. Πού με βρήκες ρε? Πού με θυμήθηκες ρε αδερφέ? Ρε Πετράκη. Δεν άλλαξες καθόλου ρε, λίγο σαραπάχινες, αλλά είσαι ίδιος ρε, αναλύωτος. Δεν πάχυλα πολύ, 30 κιλά πήρα μου. Δεν σου φαίνεται ρε? Ρε Πέτρο. Τι περάσαμε μαζί ρε μάνα. Κάτσε ρε Πέτρο. Υπηρέτησαν μαζί στον Εύρο. Στον Εύρο. Με το τρατσιστοράκι. Και ακούγαμε Αμάτς. τους αγώνες. Διακογιάννη. Περιμέναμε από τον Διακογιάννη να πει. Για την πάρα. Θυμάσαι ρε Πέτρα ρε. Παναγιώτη μου, πώς δεν θυμάμαι αγόρι μου. Δεν πιστεύω να είσαι ακόμα γάβρος Εντάξει το. Αλλάζει αυτό ρε. Εσύ είσαι βάζελος ακόμα. Δεν αλλάζει τη θρησκεία ο άνθρωπος αγόρι μου, αλλά Είσαι ωραία βάζελος. ήτανε με την ανόρθωση. Τα ρουφήξατε Πέτρο. Δηλαδή Πετράκη δεν άλλαξες τα ίδια που έλεγες τότε. Τα ίδια λες και Γιατί τώρα. εσύ μήπως άλλαξες ρε Καραγκιόζη να πούμε? Εγώ είμαι Καραγκιόζης ρε. Με την ομάδα που υποστηρίζεις τι θες να είσαι ρε βλάκα? Εγώ είμαι βλάκας ρε. Ωραία η Κοροϊδά. Αργιανέρα στη Θεσσαλονίκη. Τι Ωραία, έγινε? σας άρεσε? Σωστά. Σοβαρά. Αυτό που σου λέω εγώ. Άντε ρε Γαϊτάνο, τραγούδα κατά ύμνο να πούμε. Άντε ρε. Άντε ρε ρε Καραγκιόζη να πάνε. Και εσύ και όλοι οι φιλάθλοι σας ρε Καραγκιόζη. Γόνισε με ένα εγώ θα σε σκίσω. Αν θέλετε να φάτε κι εσείς πακέτο, ελάτε. Εμείς είμαστε εδώ. Κάθε εβδομάδα το τρώμε το πακέτο. Να πάρτε τον αλέφαντο.